Καλωσορίζουμε τη Τόνια Παντελεού, νεοεκλεγμένη Γενική Γραμματέας του Συλλόγου Αρχήλοφος, συντονίστρια της περιβαλλοντικής ομάδας του Συλλόγου και προβεβλημένο μέλος της κίνησης πολιτών που προέκυψε αυτό το καλοκαίρι. Εν μέσω μιας κρίσιμης περίοδο για την ΠΑΡΟ, το νέο δουσού του Αρχιλόχου σηματοδοτεί μια στιγμή αλλαγής και ελπίδας, ειδικότερα γιατί συμπίπτει με την ανανέωση του Δημοτικού Συμβούλιου μετά τις δημοτικές εκλογές, σηματοδοτώντας μια ευρύτερη αλλαγή για το τοπικό τοπίο. Ο Αρχήλοχος έχει πλέον ένα διοικητικό συμβούλιο που αποτελείται από αρκετά από τα εξέχοντα μέλη της κίνησης πολιτών που εκδηλώθηκε το περασμένο καλοκαίρι για την ανάκτηση του δημόσιου χώρου στις παραλίες, αποκαλύπτοντας τις παραβιάσεις που γίνονται στις παραλίες. Μια κίνηση που συγκέντρωσε την προσοχή των μέσων ενημέρωσης παγκοσμίως και ευνηδίασε την κεντρική διακυβέρνηση, αναγκάζοντάς της να αντιδράσει και να δώσει την εντύπωση ότι αναλαμβάνει δράση. Ουσιαστικά η κίνηση είχε ως έδρα την περιβαλλοντική ομάδα του Αρχιλόχου, η οποία λειτουργήσε ως ο καταλύτης της. Πώς νομίζετε ότι πρέπει να εξελιχθεί η κίνηση από εδώ και πέρα? Λοιπόν, μπορώ να μιλήσω κυρίως εκ μέρους του Αρχήλοχου και όχι τόσο εκ μέρους του κινήματος πολιτών, και αυτό πρέπει να το εξηγήσω λίγο. Η περιβαλλοντική ομάδα του Αρχήλοχου λειτουργούσε εντατικά από τον Νοέμβρη του προηγούμενου έτους. Είχαμε διαπραγματευτεί αρκετά θέματα που ασχολούνται γενικά με το τοπίο της Πάρου και με τις συνθήκες της ζωής των πολιτών μέσα σε αυτό. Όμως, όταν τον Ιούνιο του 2023 ο Χρήστος ο Γεωργούσης κάλεσε τους συμπολίτες μας σε συστράτευση για να αντιμετωπίσουμε το συγκεκριμένο θέμα των παραλιών, ο Χρήστος ο Γεωργούσης χρησιμοποίησε τον όρο κίνημα πολιτών, το οποίο πράγματι είναι ένας όρος που υπάρχει και χρησιμοποιηθεί κατά διαστήματα τα τελευταία 40 χρόνια. Γύρω από αυτό συμπαρατάχθηκε πάρα πολλοί κόσμος, όπως ξέρετε πολύ καλά, το καλοκαίρι, και κάναμε μια πολύ καλή δουλειά, αλλά το κίνημα πολιτών δεν ήταν ούτε είναι η περιβαλλοντική ομάδα του Αρχήλοχου. Εμείς ως περιβαλλοντική ομάδα συντρέξαμε από την πρώτη στιγμή την προσπάθεια του Χρήστου Γεωργούση. Προσπαθήσαμε να ανταποκριθούμε όσο ήταν δυνατόν καλύτερα στις συνθήκες που παρουσιάστηκαν και προφανώς παίξαμε ένα πολύ σημαντικό ρόλο στο τι έγινε από εκεί και μετά. Όμως, αυτή τη στιγμή το κίνημα πολιτών δεν έχει καμία επίσημη εκπροσώπηση. Είναι κάτι που έχει συζητηθεί, πρόκειται να γίνει, αλλά δεν έχει γίνει ακόμα. Άρα, εγώ δεν δικαιούμαι προσωπικά να μιλήσω εκ μέρους του κινήματος πολιτών. Μπορώ να μιλήσω εκ μέρους του Αρχήλοχου, εκ μέρους της περιβαλλοντικής, γιατί είμαι στο Διοικητικό Συμβούλιο το καινούριο του Αρχήλοχου. Μπορώ να μιλήσω ως συντονίστρια της περιβαλλοντικής ομάδας του Αρχήλοχου και μπορώ απλά να σας πω αυτά τα λίγα που ξέρω για το κίνημα πολιτών. Αλλά αυτό ως προσωπική μου εκτίμηση και όχι ως εκπροσώπηση του κινήματος. Η ερώτησή μου ήταν για την προσωπική σου εκτίμηση. Πώς πρέπει να εξελιχθεί η κίνηση πολιτών από εδώ και πέρα? Ωραία. Να σας πω καταρχήν ότι ήδη αυτή τη στιγμή που μιλάμε ετοιμάζεται, θα γίνει μια διαδικτυακή συνάντηση στη Σύρο, στην οποία θα παρευρίσκονται και άνθρωποι από κινήματα πολιτών για τις παραλίες από την υπόλοιπη Ελλάδα. Και νομίζω, δηλαδή υπάρχουν κάποια πράγματα που ήδη προχωράνε εκτός Πάρου, ας το πούμε έτσι. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι όσον αφορά γενικότερα το κίνημα παραλιών στην Ελλάδα, γιατί δεν ήταν καν μόνο Κυκλάδες, ήταν σε όλη την Ελλάδα, θα πρέπει πολύ σύντομα να προχωρήσουμε σε μια καταγραφή των συγκεκριμένων αιτημάτων μας για το μέλλον. Όχι ότι δεν έχουμε ασχοληθεί καθόλου με αυτά, αλλά νομίζω ότι πρέπει και σε πιο συγκεκριμένο επίπεδο, δηλαδή με την υπάρχουσα νομοθεσία και τον τρόπο εφαρμογής της, να καταθέσουμε στην κυβέρνηση, στους βουλευτές, στο κοινό, συγκεκριμένα αιτήματα. Δηλαδή θέλουμε να γίνει έτσι και έτσι και έτσι, ώστε να αποφευχθούν αυτά τα οποία συνέβαιναν όλα αυτά τα χρόνια. Και νομίζω ότι θα πρέπει να διεκδικήσουμε σαν πολίτες να γίνουν αυτά σεβαστά
από τους νομοθετούντες, όποιοι και να είναι αυτοί. Να συμπληρώσω σε σχέση με αυτό ότι το τι μορφή θα πάρει το κίνημα πολιτών στην Πάρο δεν ξέρω αν θα πρέπει να είναι μόνο για το θέμα των παραλιών. Σας το λέω και αυτό. Δηλαδή νομίζω, προσωπική μου εκτίμηση, ότι τη στιγμή που θα εκπροσωπηθεί, ας πούμε που θα αποφασιστεί η εκπροσώπηση, θα πρέπει ταυτόχρονα να αποφασιστεί και σε πολύ αδρές γραμμές η θεματολογία με την οποία θα μπορεί να ασχολείται το κίνημα πολιτών, και νομίζω ότι μια πολύ πολύ καλή θεματολογία για αυτή την περίσταση είναι η διαχείριση του δημόσιου χώρου και με έμφαση στα δικαιώματα των πολιτών πάνω στο δημόσιο χώρο. Νομίζω ότι αυτή πρέπει να είναι η βασική θεματολογία, η οποία καταλαβαίνετε ότι είναι μια μεγάλη βεντάλια θεμάτων, και προφανώς το θέμα των παραλιών είναι ξεκάθαρα μία από αυτές. Αφορά και τη διαχείριση του περιβάλλοντος, αλλά κυρίως τον τρόπο που τα δικαιώματα, οι πολίτες και τα δικαιώματά τους σχετίζονται με τη διαχείριση του περιβάλλοντος. Πολλά από τα μέλη του νέου Διοικητικού Συμβουλίου ήταν υποστηρικτές, αν όχι μέλη, της Δημοτικής Παράταξης του κύριου Μπιζά, του νέου Δημάρχου της Πάρου. Πώς βλέπετε τη συνεργασία μεταξύ των αρχήλοχων και της περιβαλλοντικής ομάδας με τη νέα δημοτική πλειοψηφία που προέκυψε με τη νίκη της παράταξης του κύριου Μπιζά? Λοιπόν, φοβάμαι ότι σε κάποιο βαθμό έχουμε χάσει κάποια νοήματα λέξεων, και αυτό πρέπει να το διευκρινίσω πριν απαντήσω στην ερώτησή σας. Μιλάμε συχνά για πολιτική, εννοώντας την παραταξιακή ή την κομματική λογική ή πρόθεση. Θεωρώ ότι είναι σε πολύ μεγάλο βαθμό διακριτά αυτά τα πράγματα. Πολιτική είναι κάτι που αφορά όλους μας ως πολίτες. Είναι δικαίωμα και υποχρέωση να ασχολούμαστε σε βάθος με τα κοινά, με το κοινό μας παρελθόν, το κοινό μας παρόν, το κοινό μας μέλλον. Αυτό λοιπόν δεν είναι σε καμία περίπτωση ταυτόσιμο με το να έχει κάποιος ή να προωθεί μία παραταξιακή ή κομματική λογική. Πιστεύω λοιπόν ότι και ο αρχήλοχος και η περιβαλλοντική ομάδα του αρχήλοχου και το κίνημα πολιτών οφείλουν και πρέπει να έχουν πολιτική άποψη με τον τρόπο που εξήγησα. Όχι όμως παραταξιακή. Νομίζω ότι αυτό το κρατήσαμε με πολύ μεγάλη φροντίδα και συνέπεια σε όλη τη διάρκεια του καλοκαιριού, στην οποία προσπαθήσαμε να συνεργαστούμε και δεχτήκαμε ευχάριστα τη συνεργασία, την καλοπροαίρετη συνεργασία από τις 3 παρατάξεις που τότε διεκδικούσαν το Δήμο της Πάρου. Προβάλαμε και ευχαριστήσαμε κάθε μία παράταξη για την θετική της συμμετοχή, αντιδράσαμε σε οποιαδήποτε από τις παρατάξεις ή γκρινιάξαμε, ας πούμε, για την αρνητική τους αντίδραση, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πήραμε θέση υπέρ οποιασδήποτε παράταξης ή ότι εργαστήκαμε με σκοπό την οποιαδήποτε παράταξη. Να το πω κάπως διαφορετικά, νομίζω ότι αυτό που οφείλουμε να κάνουμε ως αρχήλοχος και ως κίνημα πολιτών είναι να υποβοηθήσουμε τους πολίτες να συμμετέχουν, να εκφράσουν γνώμη, να διαμορφώσουν γνώμη, γιατί ξέρετε, για να διαμορφώσει κάποιος γνώμη πρέπει να έχει γνώση, πρέπει να έχει εμπλακεί, πρέπει να ξέρει τι ακριβώς γίνεται, γιατί διαφορετικά βρίσκεται άβουλος στα χέρια της οποιασδήποτε παράταξης ή του οποιοδήποτε καλοθελητή. Άρα λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντική η δουλειά που έχουμε να κάνουμε ακριβώς αυτό το κομμάτι. Δηλαδή στο να εμπλέξουμε όσο το δυνατόν περισσότερους ανθρώπους, χωρίς να ρωτάμε ούτε από ποια παράταξη, ούτε από ποιο κόμμα έρχονται, για να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να συνθέσουν προτάσεις και να εκφράσουν τις απόψεις τους, ας είναι και διαφορετικές μεταξύ τους. Να τις εκφράσουν στον κοινό λόγο και αυτός ο κοινός λόγος να φτάσει να επηρεάσει και τους δήμους και τις κυβερνήσεις και οποιονδήποτε. Δεν νομίζεις ότι το νέο δουσού του αρχιλόχου και το νέο Δημοτικό Συμβούλιο έχουν περισσότερη συνάφεια από τα προηγούμενα, πράγμα που θα μπορούσε να βοηθήσει σε μια καλύτερη συνεννόηση στην διεκπεραίωση των ζητημάτων στην ατζέντα του αρχήλοχου? Πες μου επίσης ποια είναι αυτά τα ζητήματα. Μισό, 2 ερωτήσεις διαφορετικές, να τελειώσουμε πρώτα τη μία. Τον τελευταίο χρόνο η πολιτική συζήτηση στην Πάρο έχει αλλάξει πάρα πολύ έντονα.
Δηλαδή, θέματα που εγώ θεωρώ ότι είναι ύψης της σημασίας και τα οποία ουσιαστικά δεν υπήρχαν στο διάλογο, δημόσιο διάλογο στο νησί, όπως ας πούμε τα θέματα των παραλιών, των παραβιάσεων, η τεράστια οικιστική δόμηση η οποία κοντεύει να αστικοποιήσει πλήρως το τοπίο, τα προβλήματα του υπερτουρισμού και άλλα παρεμφερή δεν συζητιόντουσαν περίπου από κανέναν. Εντάξει, και τις σπάνιες φορές που συζητιόταν, συνήθως υπήρχε η πρώτη αντίδραση φαινόταν να είναι αρνητική. Σοπάστε, μια χαρά είμαστε όπως είμαστε. Νομίζω λοιπόν ότι ήδη το τελευταίο χρόνο έχει υπάρξει μια σημαντικότατη μετατόπιση ως προς αυτό, την οποία νομίζω ότι αξίζει να καταγραφεί. Προσωπικά χάρηκα πάρα πολύ διότι 2 παρατάξεις, όχι μόνο μία, στην προεκλογική εκστρατεία είχαν προβάλει με πολύ έντονο τρόπο το θέμα του υπερτουρισμού και της υπερδόμησης. Όχι με την ίδια αντίληψη κάθε μία από αυτές τις 2 παρατάξεις, αλλά το είχαν προβάλει έντονα και φάνηκε πάρα πολύς κόσμος να επικροτεί αυτή την αλλαγή, αν θέλετε. Νομίζω λοιπόν ότι ήδη συνολικά βρισκόμαστε σε μια πολύ πολύ καλύτερη κατάσταση από ό,τι ήμασταν το περσινό καλοκαίρι και τα προηγούμενα χρόνια. Και ως αρχήλοχος και ως περιβαλλοντική ομάδα, αλλά κυρίως ως δημόσια συζήτηση και ως άποψη των παρατάξεων. Λοιπόν, η παράταξη του κύριου Μπιζά έχει δείξει τη συμπάθειά της ξεκάθαρα στα αιτήματά μας. Αρκετά από τα μέλη της περιβαλλοντικής μας ομάδας συμμετείχαν στην παράταξη του κυρίου Μπιζά, όπως βεβαίως και άτομα από την παράταξη του κυρίου Ροκονίδα, αλλά να μην ξεχάσουμε ότι ας πούμε και μέλη της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής είχαν εμφανιστεί, είχαν συνδράμει στον αγώνα μας για τις παραλίες, παίρνοντας θέση υπέρ μας. Δεν ήταν η συνολική στάση του Διοικητικού Συμβουλίου ή του Δημοτικού Συμβουλίου του προηγούμενου, σαφώς όχι, δεν ήταν αυτή, αλλά υπήρξαν ακόμη και μέλη εκείνης της παράταξης που ήταν κοντά μας. Τους θέλουμε όλους. Προφανέστατα θα αξιοποιήσουμε στο έπακρο οποιαδήποτε δυνατότητα μας δοθεί για συνεργασία με την παράταξη, με τη νέα Δημοτική Αρχή και βεβαίως είμαστε χαρούμενοι και θα είμαστε χαρούμενοι το να μπορούν μέλη μας να συμμετέχουν όσο δυνατόν πιο ενεργά και μέσα από το Δήμο. Πες μου ποια είναι τα κυριότερα ζητήματα στην ατζέντα του αρχιλόχου. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, να ξεκαθαρίσουμε λοιπόν ότι είναι άλλο πράγμα, δηλαδή πρέπει να διαχωρίζουμε την ομάδα, την περιβαλλοντική ομάδα από το Συμβούλιο του Αρχήλοχου, δηλαδή την εκπροσώπηση, την επίσημη του συλλόγου και από το κίνημα πολιτών. Όχι ότι αυτά είναι αντιθετικά μεταξύ τους, καθόλου, είναι σε πολύ καλή συνεργασία, αλλά ακολουθούν διαφορετικές διαδικασίες και έχουν διαφορετικές προτεραιότητες. Λοιπόν, για το κίνημα πολιτών μιλήσαμε ήδη στην αρχή, οπότε δεν επανέρχομαι αυτή τη στιγμή. Έτσι. Τώρα, μιλάω για τον Αρχήλοχο ως σύλλογο. Νομίζω ότι ο Αρχήλοχος ως σύλλογος, δηλαδή το νέο Διοικητικό Συμβούλιο, θέλει πάρα πολύ να συνεχίσει τις υπάρχουσες δράσεις του Αρχηλόχου, γιατί οι δράσεις του Αρχηλόχου σε σχέση με τον πολιτισμό δεν σταμάτησαν ποτέ, ήταν πάντα σημαντικές. Θεωρούμε ότι μπορούμε να τις κάνουμε ακόμα πιο σημαντικές, με ακόμα μεγαλύτερη συμμετοχή του κόσμου, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν μας ενδιαφέρει μόνο η ποιότητα, αν θέλετε, μιας θεατρικής παράστασης ή κινηματογραφικής ταινίας ή μιας συζήτησης που δεν διοργανώσουμε. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η συμμετοχή ως το δυνατόν μεγαλύτερου μέρους της κοινωνίας σε αυτό το πράγμα. Οπότε νομίζω ότι μπορούμε να πούμε σε σχέση με το Διοικητικό Συμβούλιο του Αρχήλοχου ότι προσπαθούμε να καλύψουμε και το κομμάτι του πολιτισμού με όλες τις εκφάνσεις με τις οποίες είχε ως τώρα ασχοληθεί ο Αρχήλογος και να το εμπλουτίσουμε με νέα πράγματα, για παράδειγμα διευρυμένες συζητήσεις που δεν έχουν γίνει πάρα πολύ συχνά, για πολλά πράγματα, ακόμη και κοινωνικά, ακόμη και πολιτιστικά, πολλά τέτοια πράγματα μπορούν να γίνουν, αλλά επίσης θέλουμε προφανώς να στηρίξουμε κάτι το οποίο στον Αρχήλοχο, ενώ υπάρχει ως καταστατική δυνατότητα, δηλαδή η παρέμβαση του Αρχήλοχου στα κοινά του νησιού, θεωρώ ότι έχει αρκετά παραμεληθεί τα προηγούμενα
10-20 χρόνια. Δηλαδή, ναι μεν υπήρχαν άνθρωποι που νοιαζόντουσαν. Για παράδειγμα, ο Αρχίλοχος έχει συνδεθεί πάρα πολύ με το κίνημα για τις ανεμογεννήτριες και έχει πρωτοστατήσει σε αυτό, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά καταλαβαίνετε ότι 10 χρόνια μετά, ενώ το νησί βουλιάζει, δεν είναι το θέμα μας μόνο οι ανεμογεννήτριες. Είναι πάρα πολύ σημαντική η δουλειά που έχει γίνει για τις ανεμογεννήτριες, αλλά οφείλαμε, και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε, να ανοίξουμε πάρα πολλά επιπλέον θέματα μέσα σε αυτή τη γενική ατζέντα που έχουμε ήδη πει. Γνωρίζουμε ότι η μετάβαση σε ένα βιώσιμο τύπο τουρισμού ξεκινά με τη διατήρηση και την προώθηση της φυσικής και πολιτιστικής κληρονομιάς και την εμπλοκή των επισκεπτών μας με αυτήν. Ποιο ρόλο μπορεί να διαδραματίσει ο ιστορικός, πολιτιστικός και περιβαλλοντικός σύλλογος της Παρού, ο Αρχίλοφος, στην αύξηση της ευαισθητοποίησης και της εκτίμησης της κληρονομιάς και των παραδόσεων της Πάρου μεταξύ της τοπικής κοινωνίας και των επισκεπτών? Αυτή είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση και νομίζω ότι αξίζει να την πούμε. Καταρχήν θα μιλήσω για το κομμάτι των επισκεπτών. Πολλοί από τους ανθρώπους που έχουν έρθει από την Ευρώπη για να μείνουν μόνιμα στην Πάρο είναι άνθρωποι με ιδιαίτερες ευαισθησίες και, κατά τη γνώμη μου, και πολύ σημαντική προσφορά σε μια πολύ θετική κατεύθυνση. Να σας πω το πολύ ευχάριστο ότι αυτή τη στιγμή και στο Διοικητικό Συμβούλιο του Αρχίλοχου υπάρχει μια κυρία η οποία έχει ήδη, είναι ξένη στην καταγωγή της, εξελληνισμένη, μιλάει εξαιρετικά τη γλώσσα μας και ενδιαφέρεται πάρα πολύ και καταλαβαίνει ίσως περισσότερο από εμάς κάποια πράγματα για τα κοινά της Πάρου. Αλλά θέλω να πω, ήδη υπάρχει αυτό το στοιχείο στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο και νομίζω ότι αξίζει απολύτως να το τονίσουμε, για να πούμε ότι ναι, βεβαίως μία από τις αλλαγές που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον Αρχίλοχο είναι ένα ξεκάθαρο άνοιγμα προς ανθρώπους που δεν είναι, αν θέλετε, οι παλιοί Παριανοί, ας πούμε, μόνο, που βεβαίως εκείνους τους θέλουμε πάρα πολύ, αλλά θέλουμε και τους νεότερους κατοίκους να εκπροσωπούνται και να έχουν άποψη και να είναι δίπλα μας. Όπως και όσους από τους επισκέπτες μπορούν να στηρίξουν. Το καλοκαίρι ήταν μαζί μας πάρα πολλοί άνθρωποι που δεν είναι μόνιμοι κάτοικοι, άλλοι Έλληνες, άλλοι ξένοι που δεν είναι μόνιμοι κάτοικοι της Πάρου. Και βέβαια και στην περιβαλλοντική μας ομάδα υπάρχουν πολύ περισσότερα άτομα, άνθρωποι που μας στηρίζουν, που μας βοηθάνε, που είναι πολύ σημαντικοί για μας, οι οποίοι δεν είναι απαραίτητος ούτε Έλληνες ούτε Παριανοί κατά την καταγωγή. Δεν είναι εκεί το θέμα μας. Το θέμα μας είναι στην ευαισθησία και στην προσπάθεια για τα παρετέρω. Και αυτό είναι όσον αφορά την συμμετοχή άλλων. Όσον αφορά το κομμάτι που ανέφερες για τη διατήρηση της πολιτισμικής μας κληρονομιάς και όλα αυτά, ναι, προφανέστατα, ευχαριστώ για την ευκαιρία να το πούμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικά πράγματα. Είναι να κλαίει η ψυχή σου όταν βλέπεις αυτές τις υπέροχες κατοικές. Εγώ τις λέω κατοικές, εννοώ τις εξοχικές κατοικίες. Πολλοί κόσμος δεν ξέρει ότι έτσι τις λέγαμε στην Πάρο, οι οποίες μέχρι πριν 30 χρόνια ήταν το σύνολο της οικιστικής παρουσίας, ας πούμε, στο νησί. Ήταν αυτές οι κατοικές, οι οποίες περιλαμβάνουν απίστευτη σοφία και γνώση, που τώρα πλέον συζητείται σε όλα τα διεθνή φόρα ως βιοκλιματική αρχιτεκτονική, και εμείς αφήνουμε αυτά τα απίστευτα έργα τέχνης που έχουν φτιάξει οι άνθρωποι μέχρι πριν 2-3 γενιές και ήταν ο φυσικός τους τρόπος να ζουν, τα αφήνουμε να καταραίουν περιφρονημένα, χωρίς καμία προσπάθεια ούτε να τα συντηρήσουμε, ούτε να τα αναδείξουμε, ούτε να τα μελετήσουμε. Μίλησα για τις κατοικές, αλλά προφανώς αυτό αφορά μια πλειάδα πραγμάτων. Δεν είναι μόνο οι κατοικές. Είχαμε τους ανεμόμυλους, έχουμε τα εκπληκτικά μονοπάτια, έχουμε τις ξερολιθιές, οι οποίες εκτός από την παραδοσιακή τους αξία είναι αυτό που λέμε πράσινες υποδομές. Είναι αυτά που κρατούσαν το νησί ζωντανό και αυτά που θα το κρατήσουν και θα το προφυλάξουν από επόμενες τρομακτικές καταστροφές και πλημμύρες. Και όλα αυτά τα πράγματα λοιπόν είναι εξαφανισμένα από το διάλογο των επίσημων στο νησί. Είναι προφανές ότι είναι απόλυτη ανάγκη το γρηγορότερο δυνατό να προσπαθήσουμε να τα προλάβουμε. Και ανάμεσα στα άλλα, σας λέω εν παρόδο, ότι είναι στο μυαλό μας ένα εργαστήρι ξερολιθιάς να γίνει τώρα τον Φλεβάρι από την περιβαλλοντική ομάδα. Ποιες είναι μερικές από τις προκλήσεις που προβλέπετε στο ρόλο σας ως Διοικητικό Συμβούλιο και πώς σκοπεύετε να τις αντιμετωπίσετε για να διασφαλίσετε την μακροπρόθεσμη επιτυχία και τη σημασία του πολιτιστικού συλλόγου Αρχίλοφος? Κοιτάξτε, κάθε αλλαγή φέρνει δυσκολίες.
Όσο πιο μαζική είναι, τόσο πιο μεγάλες οι δυσκολίες. Ε, Όσο πιο αληθινή είναι και όσο πιο κέρια είναι, ακόμη μεγαλύτερες οι δυσκολίες. Νομίζω ότι το έχουμε υπόψη μας. Νομίζω ότι ήδη το βρίσκουμε μπροστά μας. Το ξέραμε. Ελπίζουμε ότι θα μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε με τον πιο επικοδομητικό τρόπο για όλους. Ε, Νομίζω ότι σε αυτό έχουμε ήδη ένα πάρα πολύ σημαντικό credit, το οποίο είναι η ομοψυχία και η καλή διάθεση όλων των εκλεγμένων μελών και η προφανής διάθεσή τους να δουλέψουν πάρα πολύ σκληρά, αλλά και να αντέξουν πιέσεις οποιοδήποτε είδους, με τρόπο που να τις μετατρέψουν σε κάτι επικοδομητικό και όχι σε κάτι καταστροφικό. Θα δείξει ο χρόνος αν είμαι πάρα πολύ αισιόδοξη ή όχι. Σου απάντησα αρκετά? Perfect.